Επανασύνδεση ή αυτοκαταστροφή? Γιατί θες να γυρίσεις πίσω? Θες να τα ξαναβρείτε ή απλώς δεν αντέχεις αυτό το οποίο ζεις τώρα? Γιατί κάθε φορά που επιστρέφεις σε έναν άνθρωπο ο οποίος σε πλήγωσε ή είδες μία φορά ότι δεν σου ταιριάζει, δεν επιστρέφεις ουσιαστικά σε αυτόν τον άνθρωπο, επιστρέφεις στο ίδιο μοτίβο το οποίο έχεις συνηθίσει. Ουσιαστικά δεν σου λείπει εκείνος ο άνθρωπος, γιατί αυτό δεν σου ταιριάζει. Σου λείπει αυτό το οποίο έχει κρατήσει η μνήμη σου. Οι ωραίες στιγμές που περάσατε, η προσοχή που σου έδινε, η ιδέα που είχες εσύ για το μαζί, τα όνειρα που έκανες για να ζήσετε μαζί, η ελπίδα ότι αυτή τη φορά θα είναι διαφορετικά. Αλλά αν ήταν αλλιώς, δεν θα είχατε χωρίσει εξ αρχής. Και τώρα ετοιμάζεσαι να ξαναπείς ακριβώς στο ίδιο. Απλά θα είναι μια διαφορετική αρχή με το ίδιο ακριβώς τέλος. Αν έχεις κουραστεί για εσύ να γυρνάς πίσω, είναι γιατί δεν έχεις μάθει να επιλέγεις τον εαυτό σου πρώτα απ' όλα. Είμαι η Χριστίνα, Συμβούλος Σχέσεων και Αυτοπεποίθηση για γυναίκες και δουλεύω one-to-one με γυναίκες που θέλουν να σπάσουν αυτό το μοτίβο και να επιλέξουν τον εαυτό τους. Αν και εσύ έχεις επιστρέψει έστω μία φορά σε κάποια σχέση, γράψε μου τη λέξη κύκλος. Αποθήκευσε αυτό το βίντεο για την επόμενη φορά που ετοιμάζεσαι να το στείλεις μήνυμα. Και αν νιώθεις ότι είσαι έτοιμη να το αντιμετωπίσεις όλο αυτό, στείλε μου τη λέξη μαζί και λέω να ξεκινήσουμε μαζί συνεδρίες. Αυτά για σήμερα. Γεια σας!